Είναι ερασιτεχνικό το βιντεάκι. Όταν καταστράφηκε ο Χορτιάτης στις 2/9/44, ήμουνα 12 χρονών, κρατούμενος των Γερμανών στο στρατόπεδο Παύλος Μελάς στη Θεσσαλονίκη. Από το στρατόπεδο βλέπαμε τους καπνούς. Απολύθηκα από τη φυλακή στις 15 Οκτωβρίου του 1944, άρρωστος με παράτυφο. Με έστειλαν στα Λαγκαδίκια, όπου ήταν γιατρός ο αδερφός του πατέρα μου. Έτσι έφτασα στο χωριό μου μόλις το καλοκαίρι του 1945. Θυμάμαι την θλίψη που ένιωσα όταν αντίκρισα το καμένο σχολείο που ήταν και το σπίτι μας. Ανηφόρησα τη βασμούρα, πέρασα τα βλαχάδικα και στάθηκα στον ακαμάτι. Η αγαπημένη βρύση της γειτονιάς συνέχιζε να τρέχει μέρα νύχτα, ιστορώντας τα δραματικά γεγονότα. Μετά πήγα στην εκκλησία στον Αγιώργη, όπου στον Άρθηκα γινόνταν τα μαθήματα του σχολείου. Εκεί ξανάβλεπα μετά την καταστροφή τους φίλους μου, τους συμμαθητές μου, τους γείτονες. Κάθισα στο μάθημα κι εγώ. Μετά από 50 χρόνια κυκλοφόρησε ένα ημερολόγιο με φωτογραφίες από τις καταστροφές στη Θεσσαλονίκη και τα γύρω χωριά. Σε μια από τις φωτογραφίες αναγνώρισα την τάξη του σχολείου στον Άρθηκα της εκκλησίας του Χορτιάτη. Οι φωτογραφίες είναι του Στέργιου Βάρνα που ζει στην Αθήνα και τώρα βρίσκονται στο φωτογραφικό τμήμα του Μουσείου Μπενάκη, από όπου μας παραχωρήθηκαν. Τους ευχαριστώ πολύ. Έτσι γινόταν το μάθημα του σχολείου στον Άρθηκα της εκκλησίας το καλοκαίρι. Μετά την καταστροφή. Εδώ είναι η καμάρα, το υδραγωγείο όπου έγινε το επεισόδιο με τους αντάρτες. Αυτό είναι το δημοτικό σχολείο του Χορτιάτη, ό,τι απέμεινε. Πάντως, από ό,τι λένε, ήταν από τα καλύτερα σχολεία της περιοχής, είχε χτιστεί με χρήματα του Πατριαρχείο και ράνουσε εδώ τον χριστιανό.
Λέει επάνω εξετάξει στο Δημοτικό Σχολείο Χορτιάτη, έτος ιδρύσεως 1904. Η φωτογραφία αυτή είναι από άγνωστο φωτογράφο και βρίσκεται στην εταιρεία Ιφανέ. Δεν ξέρω τι θα πει. Εδώ είναι η τάφη προσωρινά, όπως ήταν τάφη αμέσως μετά την Πρώτη Συμφωνία. Αυτό είναι ένα στρατόπεδο που είχε δημιουργηθεί μετά τον πόλεμο του 19ου Συντάγμα κάτι τέτοιο. Οι φωτογραφίες αυτές δεν έχουν σχέση με τον Σβάρνα. Τις βρήκα μετά, εκεί είναι από το χωριό μου. Εδώ μέσα είναι και οι κόρες του παπά, που τις δύο κόρες τις οποίες σκότωσαν οι Γερμανοί τερματοσφαιρίτες. Εδώ είναι μια τάξη του σχολείου του 1925 με δασκάλα την Ελένη Παπανάρη. Εδώ είναι οι κόρες του παπά, αλλά δεν θυμάμαι κι εγώ ποιες είναι ακριβώς. Όχι μάλλον όχι, οι γυναίκες του χωριού, βέβαια τοπικές ενημασίες. Εδώ είναι οι κόρες του παπά. Εδώ είναι η επίσκεψη του Μέρτεν στο Χορτιάτη. Αυτό δεν το ξέραμε, μας έδωσε τη φωτογραφία ένα κάτοικος του Χορτιάτη. Ο Λázαρος δεξιά είναι ο πατέρας μου και αριστερά είναι ο Στέλιος ο Ψαράς, ο πατέρας του Τάσου του Ψαρά. Στο μέσο είναι ο Μέρτεν και δίπλα του είναι ο πρόεδρος της κοινότητας, ο Χρήστος ο Πατάτσος, τον οποίο κατακριόρισαν οι Γερμανοί. Εδώ δεν είναι πήγε.